Γεια σας. Σήμερα θέλω να σας μιλήσω για ένα σημαντικό βιβλίο που έρχεται να προσθεθεί σε παλαιότερες έρευνες που έχουν γίνει, κυρίως στο εξωτερικό, και οι οποίες μάλιστα διδάσκονται ως κομμάτι της ιστορίας τέχνης στα πανεπιστήμια του εξωτερικού. Είναι αυτό εδώ, «Γεωπολιτική και σύγχρονη τέχνη» του Ιωάννη Μάζη. Είναι μετάφραση του βιβλίου της Saunders, «Πολιτιστικός ψυχρός πόλεμος, η CIA και ο κόσμος των τεχνών και των γραμμάτων». Δεν είναι μόνο μετάφραση, υπάρχουν και σχόλια και υπάρχει και ένας εξυγχρονισμός τεκμηρίωσης στο βιβλίο της. Να σας πω ότι όταν έγραψα το βιβλίο «Εικόνες του αιώνα, Σκουλάκης, σύμβολα παγκόσμιας αποδοχής», εκδόθηκε το 2008, αλλά το είχα γράψει το 2001, με σκοπό να φανεί η ισότιμη θέση του Δήμου Σκουλάκη ως Έλληνα ζωγράφου ανάμεσα στους Ευρωπαίους των δεκαετιών 60, 70 και 80, ή ακόμα καλύτερα ανάμεσα στους σύγχρονους διεθνείς, στάθηκα πολύ στο έργο CIA, αυτό εδώ, CIA εγχώριο αμερικανικό στυλ. Βλέπετε, τα γράμματα της CIA διαμορφώνονται με έργα αφηρημένου εξπρεσιονισμού. Είναι λοιπόν γεγονός ότι η CIA προσχώρησε στον κόσμο των γραμμάτων και των τεχνών με σκοπό να επηρεάσει τη Δυτική Ευρώπη ενάντια στον κομμουνισμό και να προωθήσει την εξωτερική πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Πρόκειται για ένα θέμα το οποίο έχει αναλυθεί πρώτη φορά από αυτή τη σκοπιά με την ευκαιρία του ανοίγματος των αρχείων της Αμερικανικής τέχνης της Ουάσιγκτον από τον Serge Guilbeault, ο οποίος έγραψε αυτό το βιβλίο. Έχει τίτλο «Πώς η Νέα Υόρκη έκλεψε την ιδέα της μοντέρνας τέχνης» και είναι του 1989. Εδώ βλέπουμε το γαλλικό βιβλίο «Comment New York vola l'idée d'art moderne». Επανήλθε στο προσκήνιο με την ευκαιρία της έκδοσης στις ΗΠΑ του βιβλίου της Frances Stonor Saunders με τίτλο «Ο πολιτιστικός ψυχρός πόλεμος, η CIA και ο κόσμος των γραμμάτων και των τεχνών». Αυτό έγινε το 2000 και αυτό είναι το βιβλίο που μεταφράζει και ο Ιωάννης Μάζης αυτή τη στιγμή. Έτσι μάθαμε τότε πώς η CIA ενίσχυσε και προωθούσε σε ολόκληρο τον κόσμο την αμερικανική αφηρημένη εξπρεσιονιστική ζωγραφική και μάλιστα σε μια εποχή όπως ήταν η δεκαετία του 50 και του 60, κατά τη διάρκεια της οποίας οι περισσότεροι Αμερικανοί αντιπαθούσαν τη σύγχρονη τέχνη. Αποτελούσε ένα σημαντικό όπλο λοιπόν στον πόλεμο προπαγάνδας με τη Σοβιετική Ένωση. Ο Ιωάννης Μάζης επανέρχεται σε αυτό το θέμα, μεταφράζοντας αυτό το πολύτιμο για τις τέχνες και την ιστορία στον 20ο αιώνα βιβλίο, το αναλύει και το συμπληρώνει με διάφορα στοιχεία που δεν είχε υπόψη της Saunders το 2000 όταν το πρωτοδημοσίευσε και το παρουσιάζει ολοκληρωμένο στο ελληνικό κοινό. Είναι ένα πραγματικά εξαιρετικό βιβλίο που πρέπει να διαβαστεί από όλους. Τώρα, σε μια σκοτεινή και επικίνδυνη εποχή για όλους μας, όπου ο παρανοϊκός τραμπούκος Ντόναλντ Τραμπ έχει κουρελιάσει κάθε έννοια διεθνούς δικαίου και ταυτόχρονα ορίζει ποια τέχνη θα προβάλλεται και ποιο το αφήγημά της, μάλιστα με εκτελεστικό διάταγμα που υπέγραψε και το οποίο κατευθύνει τις ομοσπονδιακές υπηρεσίες και το Smithsonian να εξαλείψουν αυτό που το διάταγμα αποκαλεί διχαστικό και αντιαμερικανικό περιεχόμενο από τα μουσεία και τα εθνικά πάρκα. Η συζήτηση λοιπόν για ένα τέτοιο θέμα δεν μπορεί παρά να επανέλθει στο προσκήνιο, μιας και η ιστορία πρέπει να μας διδάσκει. Και αυτό που μας διδάσκει τι είναι ότι η τέχνη μπορεί μέσω της χειραγώγησής της και της προπαγανδιστικής της επιβολής να μετατραπεί σε ισχυρό όπλο κοινωνικοπολιτικής, ιδεολογικής και οικονομικής χειραγώγησης των εθνικών κοινωνικών σχηματισμών. Κάτι που είναι φυσικά πάρα πολύ επικίνδυνο για τη δημοκρατία. Διαβάζοντας λοιπόν το βιβλίο κατανοούμε ουσιαστικά πώς λειτουργούν τα σύγχρονα συστήματα επιρροής. Σε μια εποχή που όλα γίνονται ίδια κάτω από το σύστημα του εμπορίου και με τη λάθος χρήση πλέον της τεχνητής νοημοσύνης όπως έχουμε διαπιστώσει τον τελευταίο καιρό, είναι ίσως υποχρέωσή μας
να ασκήσουμε κριτική και στο παγκόσμιο σύστημα προώθησης έργων τέχνης, χωρίς να εκφράζουμε μόνο την ανησυχία μας σχετικά με την ταυτότητα της σύγχρονης τέχνης σε κρίση. Η τέχνη δεν πρέπει να χειραγωγεί. Αυτό είναι γεγονός. Ο νοηματοποιητικός λόγος, ο δημιουργικός λόγος και η ελευθερία του, η στοχαστική ποίηση και ο ποιητικός στοχασμός πρέπει να αποτελούν δίωδο προς μια ανθρωπινότητα τόσο της συγχρονίας όσο και του μέλλοντός μας. Αλλιώς, το παρόν οικονομικό σύστημα θα χρησιμοποιεί την ανθρώπινη εμπειρία ως πρώτη ύλη για κρυφές εμπορικές πρακτικές εξόρυξης, πρόβλεψης, πώλησης και τίποτα πέρα από αυτό. Ο άνθρωπος χρειάζεται τη δημιουργική και ποιητική δυνατότητα ως πάντα ένα βήμα πάνω από το κέρδος και πάνω από το συμφέρον, από το εκάστοτε συμφέρον. Ο άνθρωπος χρειάζεται το πνεύμα, αλλιώς θα χάσει την αυθεντικότητά του και την ελευθερία του. Και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να διαβάσουμε αυτό το καινούριο βιβλίο του Ιωάννη Μάζη. Ευχαριστώ που με ακούσατε.